Με χαρά σας. Εκ μέρους της πρωτοβουλίας πολιτικών για τη διάσωση, προβολή και εικόνα ανάπτυξη της Πεδιάδας και σε αντικατάσταση του Προέδρου, γιατί έχει λάθος αυτό το πρόβλημα, θέλω να σας πω έτσι λίγες κουβέντες για το θέμα του μέγα αναπτυξιακού έργου του νησιού μας, όπως έχει διαχειριστεί. Αν πράγματι είναι το μέγα αναπτυξιακό έργο, αν είναι αναπτυξιακό ή τέλος πάντων τι είναι αυτό. Σήμερα πρέπει να είναι άνοιξη. Το λέω αυτό γιατί αυτή η πρωτοβουλία των πολιτών κατά το τελείως δηλαδή όλων μας μπορεί να είναι μια αφετηρία άνοιξης και όχι μόνο για ιδεολογικούς λόγους. Μπορεί να είμαστε όλοι ζεματισμένοι, κάποιοι ορισμένοι, απογοητευμένοι, φοβισμένοι, δεν ξέρω τι άλλο από την αρνητική κατάσταση στην οποία μας έχουν φέρει. Σήμερα, πάνω στο θέμα μας αυτό, για το οποίο εγώ θα σας μιλήσω, νομίζω άλλοι θα ασχοληθεί γενικότερα με το θέμα της κρίσης, είναι ένα θέμα που ξεκίνησε προ-κρίσης και ομοίως με τους πολίτες της Μεσαράς και της ΣΥΛΑ, όπως είπε πριν, η κίνησή μας ξεκίνησε εντελώς αθόρυβα από το σκότος που υπήρχε σε σχέση με την ενημέρωση για το θέμα αυτό. Μας πρόβαμε πραγματικά ότι το αεροδρόμιο στο Καστέλι είναι το μέγα αναπτυξιακό έργο για το νησί μας και ουδής μπορούσε να μας ενημερώσει σχετικά με τα σι και πι αυτού του έργου. Ξεκινήσαμε λοιπόν μια ομάδα πολιτών στην αρχή λίγο σκόρπια, οι οποίοι ήρθαν μαζί από το 2001 που προέκυψε αυτή η ιστορία, δηλαδή αυτή η ιστορία κρατάει 10 χρόνια τώρα. Το 2009 συγκροτήσαμε ένα σύλλογο πλέον για την ίδια ανάπτυξη της περιοχής μας και στα 8 χρόνια ενασχόληση με το ζήτημα αυτό νομίζω ότι έχουμε κάνει μεταπτυχιακό στο θέμα. Σε σχέση με τους κρατούντες οι οποίοι εξακολουθούν να διεκδικούν το έργο αυτό, όπως είπα, όσους έκαναν το έργο, όλα τους τα επιχειρήματα νομίζω ότι τους τα επιστρέφουμε, γιατί πλέον γνωρίζουν πάρα πολύ καλά το ζήτημα. Αυτό που ψάξει από όλες τις πλευρές, έχουμε και μερικές περίοδες και ενημέρωση του κόσμου. Λοιπόν, το σύνολο των μέχρι σήμερα φαινομένων γύρω από το ζήτημα αυτό αποδεικνύει στην πράξη αυτό που υποστηρίζουμε εμείς από το 2009 ως οργανωμένοι και αδύναμοι, ότι το έργο αυτό καταρχήν επιλέχθηκε με όρους και για λόγους που είναι άσχετους με την ουσία του ζητήματος. Για όσους γνωρίζουν ότι υπάρχουν μερικοί παρόντες για μετροπολιτικούς λόγους επιλέγεται στην αρχή. Και πιστεύουμε ότι αυτή η ιδέα της εγκατάστασης του αεροδρομίου, η δημιουργία νέου αεροδρομίου στην Κρήτη και η εγκατάσταση του Καστέλι, πάσχει από την αρχική του σύλληψη. Και γιατί αυτό δεν ανταποκρίνεται σε πραγματικές ανάγκες και αφετέρου επειδή μάλιστα δεν ανταποκρίνεται και σε ανάγκες ανάπτυξης και μάλιστα βιώσιμης ανάπτυξης. Τα γεγονότα των 10 χρόνων, άλλωστε από μόνα τους, αποδεικνύουν αυτό που λέμε εμείς ότι το έργο αποφασίστηκε εμπειρικά, χωρίς επιστημονικά ερίσματα, χωρίς τεκμηρίωση και χωρίς να έχουν επιβληθεί τα αναμενόμενα ωφέλη σε σχέση μάλιστα με τις συνέπειες, κυρίως σε βάθος χρόνου για όλο το νησί μας. Σε αυτό βέβαια τον κανόνα έχουμε συζητήσει εμείς εδώ στην Ελλάδα, δηλαδή τα μεγάλα έργα συνήθως αποφασίζονται για λόγους άσχετους από την ουσία των ζητημάτων και παραπέμπουν στο πρότυπο του Σουκριδοτενικέ που αναφέρει σε ένα πολύ εύκολο κείμενό της η κυρία Περγασού. Τα γεγονότα λοιπόν από τότε μέχρι σήμερα υφέρνουν αναβολές και οι παρατάσεις του διαγωνισμού. Η μέχρι σήμερα ανύπαρκτη τη μελέτη της σκοπιμότητας. Δεν υπάρχει σκοπιμότητα για αυτό το έργο και το ανακάλυψαν μάλιστα πρόσφατα οι τραπεζίτες οι οποίοι είναι στην Κρήτη, οι εκπρόσωποι της Ευρωπαϊκής Τράπεζας Επενδύσεων, οι οποίοι θα είναι και εν μέρει χρηματοδότες του έργου. Ανακάλυψαν λοιπόν ότι αυτό το έργο δεν έχει καταρχήν μελέτη σκοπιμότητας που να δικαιολογεί δηλαδή την ανάγκη κατασκευής του. Ό,τι δεν έχει γίνει, όλα ενέχει έστω στοιχειώδη συνδυασμένων μεταφορών για το νησί μας. Δηλαδή να πούμε ότι εδώ είναι λιμάνι και είναι αεροδρόμιο, εδώ γεννιέται το υπόδομο θα πρέπει ή δεν ξέρω τι άλλο. Οι προσπάθειες να διεκδεριωθούν εκ των υστέρων προηγουμένες αποφάσεις, όπως δείχνουν μάλιστα και οι αδυναμίες
της μελέτης περιβαλλοντικών επιπτώσεων. Ήθελα να σας πω ότι μέχρι σήμερα σχετικά με το έργο αυτό, τότε έχει γίνει είναι μια μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων η οποία βάζει από παντού. Για την οποία έχουν γίνει 3 προσφυγές στο Συμβούλιο της Επικρατείας και είμαστε εν αναμονή της εκδίκασης. Λοιπόν, η δραστική στην αρχή διαχειριζόταν το έργο προϋπολογισμού 2,2 δις ευρώ και έχει φτάσει τώρα να μιλάμε για 600 εκατομμύρια. Και παρά τα αυτά, οι εταιρείες, γιατί αυτό το έργο θα προκύψει με σύμβαση παραχώρηση, δηλαδή θα παραχωρηθεί ο κάμπος, ο ομφαλός του κάμπου της Πεδιάδας, το βάλιο παιδί, όπως λέει ο κ. Παναγιωτάκης στην ερευνητική εβδομάδα, δηλαδή μια περιοχή τροχός για την Κρήτη από τα προϊστορικά χρόνια μέχρι σήμερα, η οποία περιγράφεται βέβαια στη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων ως περιοχή με δυσμενές περιβάλλον. Και μάλιστα υπάρχει μια μεγάλη αντίθεση με την απόφαση της Διεύθυνσης Δασών που αποκαρακτηρίζει 33.000 στρέμματα, στην οποία τη χαρακτηρίζει με περιοχή με έδαφος βαθύ ή υψηλής παραγωγικότητας. Το γεγονός επίσης ότι αυτό το έργο δεν μπορεί να βγει η βιωσιμότητά του ή τέλος πάντων φαίνεται και από τις ανάγκες, από τις απαιτήσεις των κατασκευαστών που ζητούν πλέον να μειωθεί το έργο, τα χαρακτηριστικά του έργου, να αφαιρεθούν βασικές υποδομές και μάλιστα να παρακολουθούν ως αντάλλαγμα και τα άλλα αεροδρόμια της Κρήτης. Πιθανότητες ιδίως να μην έχουν και λόγω του μονοπωλίου, για να μην υπάρχει μονοπόλιο. Η αντίθεση στο έργο, ακόμα της ΟΣΥΠΑ, των εργαζομένων της ΣΥΠΑ, όλου του δικτύου Οίκο-Κρήτη, το οποίο μας έχει συμπαρασταθεί πάρα πολύ, ιδιαίτερα στην οικολογική παρέμβαση Ηρακλείου, και μάλιστα και του Πανδίκου, του Πανελλήνιου Δικτύου Οικολογικών Παρέμβασης. Στον αγώνα μας αυτό είχαμε τη συμπαράσταση αρκετών φορέων και πολιτών. Μέχρι σήμερα, βέβαια, η προσπάθειά μας έχει μείνει, παραμένει στη σκοτεινή πλευρά του δεκαετού, γιατί η μεγάλη πλειοψηφία των πολιτικών μέσων ενημέρωσης, υπάρχουν βέβαια και εξαιρέσεις, τις οποίες ευχαριστούμε, τις αντίθετες απόψεις τις διατηρούν στο σκοτάδι. Λοιπόν, έχουμε φτάσει λοιπόν σήμερα το έργο αυτό να αντιδρούν όχι μόνο οι πολίτες, ομάδες πολιτών, οι οποίες με αυθόρμητο τρόπο και από τη βάση τους εκτιμούν ότι το έργο αυτό βάζει σε καταστροφικούς ατραπούς ολόκληρο το νησί. Είναι ένα σπάνταλο έργο από πολλές απόψεις, όχι μόνο περιβαλλοντικά, κοινωνικά και οικονομικά, αλλά και αυτοί που υποτίθεται ότι ανέμεναν ότι θα πρωτοστατούσαν στην κατασκευή, θα πίεζαν δηλαδή κτλ. Τώρα έρχονται και το αρνούνται. Έρχονται και αντιδρούν στην κατασκευή. Δηλαδή, για ένα παράδειγμα, φορείς που περιμένουν μόνο το κέρδος, δεν τους ενδιαφέρει τίποτα άλλο, όπως το ΣΕΔΕ, ο Σύνδεσμος Επιχειρηματιών Τουρισμού, ο Πανελλήνιος Σύνδεσμος. Δηλαδή, μέσω του έργου του πριν από λίγο καιρό, δείχνουμε ότι είναι κακό παράδειγμα σχεδιαστού το αεροδρόμιο στο Καστέλι και μάλιστα επιλέξει ότι εκεί τέλειωσε η Κρήτη. Εννοεί τουριστικά, γιατί δεν είναι ένα πανάκριβο αεροδρόμιο, στο οποίο δεν θα ταπούν, όχι μόνο θα προσελκύσει νέες εταιρείες, αλλά θα αποτρέπει και υφιστάμενες εταιρείες του αεροδρόμιου. Καζαντάκης, από ό,τι ξέρουμε, είναι πρωτοστατής στις αναπτυγμένες πτήσεις, τσάρτερς. Και πριν από λίγες μέρες προσθέθηκε στα γνάρια του ΣΕΔΕ και ο Σύνδεσμος Αντιπροσώπων Αεροπορικών Εταιριών Ελλάδας, μέσω του Προέδρου επίσης, αντιδράει στην κατασκευή του αεροδρομίου στο Καστέλι. Η επιλογή αυτή είναι μια σπάρταλη επιλογή, η οποία μέχρι σήμερα δεν μπορεί να δικαιολογηθεί. Να φανταστείτε ότι το αεροδρόμιο αυτό, σύμφωνα με το master plan, καθίσταται, καταλαμβάνει ένα χώρο συνολικά 11.000 ονομάτων στο κέντρο του κάμπου του Καστελίου, στον ομφαλό της Πεδιάδας, δηλαδή από τις πλέον ευρωπαϊκές επαρχίες της Ελλάδας και της Μεσογείου. Και σύμφωνα με τη μελέτη του Αστυνομικού Εθνών που έγινε παράλληλα με την ύστερα παράθεση του Δήμου της περιοχής, η ρύπανση, η βαριά ρύπανση από βαρέα μέταλλα κτλ. προβλέπεται να υπάρξει σε ακτίνα 18 χιλιόμετρων.
μορφολογία του εδάφους είναι διαφορετική από αυτή των σπάτων και θα κάνει αυτά τα στοιχεία πάρα πολύ εύκολα. Μία άλλη συνέπεια σχετικά με το φυσικό περιβάλλον είναι ότι θα ρυπανθεί ο υδροφόρος ορίζοντας, ένας από τους καθαρότερους του Κρήτη. Στην περιοχή μας δεν υπάρχουν οικισμοί που να αγοράζουν νερό σε πλαστικά μπουκάλια. Και το νερό της περιοχής υπάρχει σε όλους τους οικισμούς της περιοχής, από το οποίο μάλιστα και το Ηράκλειο παίρνει το 35-40% των αναγκών του σήμερα, από τις πηγές του Αψανού Πεστέλιου. Ναι. Επειδή είναι πολύ δύσκολο μέσα σε 7 λεπτά να μιλήσουμε για 11 χρόνια και να συνοψίσω, τουλάχιστον εγώ είναι πολύ δύσκολο αυτό, θέλουμε να σας πούμε ότι μετά από τα αποτελέσματα αυτής της ιστορίας είναι ότι αυτό, επειδή δεν θέλουμε να λέμε μόνο όχι. Επίσης, ξεκινήσαμε αυτή την ιστορία όχι στην αρχή με το λογιστικό ενδιαφέρον να φύγει από εμάς και να πάει αλλού. Αλλά να δούμε αν πραγματικά αυτό το έργο θα είναι προς όφελος του τόπου μας, στο οποίο θα συνηγορούσαμε βέβαια και εμείς ή όχι. Μετά από την έρευνα που σας είπαμε, και νομίζω ότι συνηγορούν πλέον όλοι σε αυτό το σημείο, νομίζω ότι η Κρήτη δεν χρειάζεται άλλο ένα αεροδρόμιο. Το 2001, τελειώνω αυτό, είχε φτάσει στα πρόθυρα της δημοκράτησης του αεροδρόμιου η αναγέννηση και η επέκταση του αεροδρομίου Νίκος Καζαντζάκης, ένα έργο το οποίο είχε κατασκευαστεί όσο κανένα άλλο και μάλιστα είχαμε μια μελέτη σε επίπεδο εφαρμογής. Κόστησε τότε στο ελληνικό δημόσιο 1,6 δις δραχμές και ενώ σε πρόσφατη συνέντευξή του ο διευθυντής του ΑΝΑΚ, μέσω του οποίου εκπονήθηκε η μελέτη αυτή από μια σύμπραξη νορβηγο-αμερικανο-ελληνικών εταιριών, το έργο αυτό θα μπορούσε, με το έργο αυτό απαλλάσσεται για λιγανασσός από όλα τα αρνητικά, από όλες τις αρνητικές συνέπειες του αεροδρομίου, θα μπορούσε και σήμερα να μεταταχθεί στο ΕΣΠΑ και μέσω κρίσης να δοθεί και εργασία άμεσα, μπορεί άμεσα, με μια επικαιροποίηση μόνο στο συναντικό μελέτη του τιμολογίου του έργου είναι έτοιμο σε μελέτη παραγωγής. Ξέρω ότι ο χρόνος είναι περιορισμένος και πρέπει να πάρουμε συντά και άλλες συλλογικότητες του νησιού. Δεν σας κούρασα όσο θα ήθελα, αλλά επιτρέψτε μου να σας πω ότι εμείς είμαστε αλληλέγγυοι σε όλες αυτές τις προσπάθειες που άδωνα από τη βάση εκδηλώνονται σε όλο το νησί μας και πράγματος θα το επιχειρήσουμε αυτό και νομίζω ότι αυτή η μέρα μπορεί να μας φέρει πιο κοντά και με όλες αυτές τις προσπάθειες που γίνεται για να περισσώσουμε ό,τι μπορούμε από την πατρίδα μας, που δεν εννοούμε βέβαια την Ελλάδα μας με την έννοια της φυγής, αλλά με την έννοια του τόπου και του λόγου, όπως έλεγε ο Τάσος, ο μεγάλος χαράκτης.